καλέ. Πόσα παιδιά έχεις εσύ? Άσε, 10 αγόρια. 10? Πώς τα λένε? Είναι ο Πάνος, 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 ο Πάνος και ο Πάνος. Καλά, και πώς το ξεχωρίζεις? Το επίθετο χαζί. Πάμε! Τι κάνετε παιδάκι μου, είστε τα καλά σου, λέτε. Έτσι δεν έχω λεπτό στη δουλειά γιατί είναι μπέτες. Πάμε! Τι είναι παιδάκι μου? Τίποτα. Αύλια, κάνετε τα πάμε. Πάλι Μαρία, πάλι Μαρία, πάλι. Τι κάνεις? Έλα ρε, πολύ ωραίο ρε. Πάμε! Τι είναι παιδάκι μου? Έτσι τώρα. Τι, πες μου. Πώς δεν γενικά. Δεν και τίποτα. Γεμάτε να τρως! Μην τρως, μην τρως. Πάντως σου πάει και ωραία σήμερα. Δεν νομίζω ότι είναι το άλλο. Πάμε! Απόπειρα 35. Απόπειρα. Θέλω και ένα δικό μου. Πολύ καλά μας μεθούνε. Μα πώς θα έχουμε δηλαδή? Θα πάρετε ένα στρώμα ανατομικό που πονάει μέση. Και εσύ? Και εγώ τη πήγα στην γραφή τελετών, τι να έκανα δηλαδή. Εκεί θα έρθει κάτι να το δικό η μάνα σου. Σαν να το τώρα. Αυτό. Παιδιά το χωρίσαμε. Άσου μωρέ πια μωρέ. Δεν λέω αυτό. Σκούτα μου το πόδι, κάνε κάτι! Τι λέω? Α, η μάνα σου. Μην την αλήθεια τώρα. Τι αλήθεια? Η μάνα σου έβαλε το πας τα νεύρα πάλι, έτσι. Δεν είναι που έβλεπε η μάνα μου. Κανονικά, μετά από αυτό που της έκανε, θα έπρεπε να με είχε βάλει. Γιατί μωρέ, τι της έκανα? Τι της έκανες μωρέ, τι της έκανες? Που τη ζήτησε η καημένη. Να πάτε να δείτε μαζί και ένα ανατομικό σώμα. Πονέμεστε και εσύ. Ναι, και εγώ την πλάση γραφείο τελετών. Εκεί θα βρει κατανατολικό η μάνα σου. Σε σκηνήσω για ένα μήνα από τώρα και θα την βγάλει περισσότερα από τη ζωή της. Αν μην βρει κατανατολικό η μάνα σου, μπερδεύτηκα. Μπερδεύτηκα. Τον μπερδεύτησε, μπερδεύεσαι, τελείωσε. Μπερδεύεσαι και τελείωσε. Μπερδεύτηκα. Στο τελευταίο η μάνα σου. Έλα μωρέ. Ούτε από το κεφάλαιο. Μπαινάνε με σούλες. Μαρία, την τρώνεις, Μαρία. Μαρία, την αμάκα που δεν θα κάνει εγώ πρόβλημα.
Δεν σε βάλω νερά. Μα τελειώνει το νερό και μέρα να τελειώσουμε, δεν το θα πει. Πάντα του πάει νεατά. Έλα, συνεχίζουμε. Πες το μάτια. Κατοικίδα. Το μυαλό του. Διακοπές έχω, άμα δεν κοιτάξεις το γρήγορο. Το πρώτο πλάνο, Εγώ σου είπα την γέννα. το πρώτο πλάνο για μπιφτέκια. Το δεύτερο πλάνο για μπιφτέκια. Είναι το πλάνο της ημεράς, εντάξει, με τάκουν. Έπρεπε να ρίξεις τι με Βλέπω κάνει βήματα να φύγει από την τρένο. Σιλά, τι έκανες αυτό? Του πήραμε κουκούκαλο. Τι να κάνω δηλαδή. Πάντα ο ίδιος απαράδεκτος είσαι. Τέλος πάντων. Αλλά δεν χρειάζεται να κράτηκα. Παναγία μεγαλόχαρη, έδωσε το φως στο χέρι της, Παναγία μου και το γυρίζει. Μπουγκάμε! Λέμε όχι Παναγία, τι κακό μας λέγε τέτοια λέμε, τέτοια λέμε. Εσύ κάνει μια ρέτρε βαλικάρια να μου. Εσύ, του παίρνεις. Εδώ πέρα δεν το παίρνω. Σε παραδέχεται, σε τραβώ. Τι τραβώ. Να το φας από που θα πας, δεν μπορώ να τραβήξω. Λόλα που το κάνει όλα. Αυτό καταγράφηκε. Είναι όξα. Για κοίτα την κάμερα. Για κοίτα την κάμερα. Wow. Βοήθεια δεν είναι κανονικά. Μπορεί να με... Δεν είναι γιατί το μας κάνα ζωρή. Όχι, αγάπη μου, όχι. Τη δικιά μου καλύτερη είναι. Ρε μου πλάκα, τρικάτω λες το μαλάκα. Ρε μαλάκα. Έχω φάει καραγιόν. Το νιώθω. Καραγιόν. Καραγιόν να φάει. Δεν γίνεται αυτό. Μαμάτι μου τι γίνεται αυτό. Γιολάντα. Γιατί έχεις να πέτα. Ακούσε Γιολάντα, ακούσε Γιολάντα. Τι με ρωτάς και το μαύρα, τι νιέσεις τώρα για το μαύρα. Μετά δεν φάει, δεν περάσει. Έχω πεθάνει εδώ και γελάω. Πάμε. 20 κιλά. Τα μαύρα. Τα μαύρα, 20 κιλά. Το καλοκαίρι, όταν τα κουρεύετε, πόσο μάτι βγάζω. Το καλοκαίρι, να άσπρα τα μαύρα. Τάσου. Άσπρα. Εντάξει, να βγάζει 200 κιλά πρόβατα. Μαλί.